Μεγάλος τελικός στο Champions League. Barcelona Manchester United. Να μην ρωτήσουμε με ποια ομάδα είναι. No hace falta, Barça total y bueno, ya tengo la reserva del equipo para estar presente. Δεν χρειάζεται να με ρωτήσετε, βεβαίως, Barça, full Barça και έχω και το εισιτήριο πια έτοιμο για να πάω στη Ρώμη αυτό το παιχνίδι. Α, θα είναι στη Ρώμη. Θα είναι Ρώμη. Sí, y equipo, bueno, un partido de la máxima con dos equipos con grandes jugadores, con un fútbol ofensivo. Μεγάλο παιχνίδι, πολύ ωραίο παιχνίδι, με επιθετικό ποδόσφαιρο για τις δύο ομάδες. Άξιες ομάδες για να είναι στο τελικό. Το σίγουρο είναι ότι κανείς δεν θα κλειστεί μάλλον πίσω, Yo creo que van a jugar dos grandes ataques contra dos defensas similares en el que la apuesta de fútbol está presente y que solamente buscan περιοχή, pero περιοχή ofensiva. Περιοχή ofensiva. Είναι σίγουρο ότι όχι, δεν θα κλειστούν και η ομάδα θα παίξουν περιοχή και οι δύο ομάδες. Θα νομίζω θα είναι μια μεγάλη μάχη μεταξύ δύο πολύ μεγάλων θέσεων, αυτή της Μπαρσελόνας και με δύο άμυνες, οι οποίες αυτό που θα προσπαθήσουν να αναχαιτήσουν όλες αυτές τις επιθέσεις που θα γίνουν. Τον Ινιέστα που το ξέρει καλά και από τα τμήματα υποδομής. Πιστεύει ότι αυτή τη στιγμή είναι ένας από τους πιο ολοκληρωμένους παίκτες στον κόσμο. Lo ha demostrado desde la Eurocopa hasta que se ha convertido en un pilar, ¿no? Y todo, cuando no ha ganado el Barça se le echa de menos, cuando no ha ido a la selección se echa de menos, y eso es que forma parte ya de la leyenda de... Από τότε που ο Ινιέστα πήρε και το ευρωπαϊκό με την Εθνική Ισπανίας και ήταν με τους πιο σημαντικούς παίκτες, νομίζω ότι αυτό πήρε τη σκητάλη μετά στην Μπαρσελόνα, είναι από τα αστέρια της Μπαρσελόνα, είναι ολοκληρωμένος παίκτης. Όταν δεν παίζει, λείπει πολύ στην Μπαρσελόνα, όταν δεν είναι στην Εθνική επίσης είναι μια μεγάλη έλλειψη. Είναι ένας παίκτης πια αστέρι, κράκ. Είναι 50-50 ο τελικός ή... Yo creo que los dos llegan con buena dinámica, los dos llegan con la primera clasificación. Και οι δύο ομάδες έχουν μια πολύ μεγάλη δυναμική και οι δύο είναι πρωταθλητές, από ό,τι φαίνεται θα είναι πρωταθλητές στις χώρες τους. Lo que pasa es que en el paso a la final, la semifinal de Manchester fue espectacular, ¿no? Con Arsenal. Και η μόνη διαφορά τη Manchester, ο ημιτελικός ήταν πολύ πιο εντυπωσιακός, γιατί ήταν δύο νίκες της Arsenal, ενώ η Barcelona ήταν λίγο πιο αγχωτική. El Barça sufrió mucho y eso a veces también es sinónimo de llegado muy apretado y con hambre. Και ίσως αυτή η δίψα και ο τρόπος που κατάφερε να αποκλείσει τη Chelsea, αυτή η δίψα να φανεί μετά και στον τελικό δηλαδή, και που φτάνει και λες, εφόσον πέρασα και τη Chelsea με αυτόν τον τρόπο, πρέπει να πάρω και την κούπα. Δεν υπάρχει φαβορί. No, creo que en estas finales no. Lo que pasa que una cosa es hablar como profesional y que los dos equipos tienen grandes posibilidades, y otra cosa es que el cardiac te diga que... Είναι πολύ διαφορετικό. Επαγγελματικά μιλώντας και σαν προπονητής πρέπει να πω ότι είναι 50-50. Αλλά η καρδιά τα λέει όλα. Δηλαδή η καρδιά λέει Μπάρσα και τίποτα άλλο εκτός από Μπάρσα.